Γεια παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα βίντεο. Όπως λέει και το τίτλο, σήμερα θα χακάρω το Brawl Stars και θα σας δείξω. Λοιπόν, εδώ πέρα είμαστε εδώ, τη βλέπετε αυτή την κάμερα, αυτή είναι εδώ, την πατάτε, έτσι, η κάμερα αυτή είναι εδώ, την πατάτε Enter. Τώρα φορτώνει. Χακάρισε εδώ το Brawl Stars. Έτσι. Λοιπόν, πηγαίνεις εδώ. Εδώ. Open. Μετά. Πηγαίνουμε εδώ. Έτσι. Όχι, λάθος. Πηγαίνουμε εδώ. Πατάμε το time coder. Γράφετε την ημερομηνία που έχετε, την κανονική ημερομηνία, δηλαδή σήμερα που είναι 4. Γράφετε κανονική, πώς να το πω, κανονική. 11, 23. Και εδώ πέρα, λοιπόν, κάπως εδώ πέρα έχει ένα κρυφό κωδικό, αν θυμάμαι καλά. Προχωρώ. Πού είναι? Λογικά εδώ θα ήταν ένα κρυφός κωδικός. Όπα. Τι είναι τώρα? Το 4 και... Γιατί πήγαινε εδώ. Πάμε εδώ. Εδώ 14 και εδώ πέρα πάλι γράφει την κανονική ώρα. Καταλάβετε. 14, 8 και... Δευτερόλεπτο, δεν ξέρω πώς 58, βάλω αυτό. Enter. Νομίζω πως έτσι πρέπει να γίνει. Πηγαίνεις εδώ. Όπα. Μήπως πρέπει να γράψω αυτό. Ένα βελμετάκι. Λοιπόν, ήρθαμε εδώ. Πατάμε Enter. Ναι, λογικά αυτό πρέπει να γίνει. Ναι, πέτυχα. Ναι, έχεις χακάρει εδώ πέρα τις κάμερες και βλέπεις. Λοιπόν, μην ξεχάσετε να κάνετε μια εγγραφή, ένα like και καλά μέσα στο επόμενο βίντεο. Γιατί όπως γράψουμε στο σχόλιο τι άλλο παιχνίδια να κάνουμε. Λοιπόν, γεια σας.